Ρε μαλάκα, γιατί με κάνεις πέτρα αρχίδι. Το έχω κατεβάσει ρε φίλε, απλά τώρα το ίντερνετ θα είναι. Τι βλέπω γάμο τον αντιθεό μου, τι βλέπω. Τι κάνει! Έβγαλα προωθημένη, στη μάνα μου το υπόσχομαι. Ναι ρε, με full σώμα βάζει γκολ ρε μαλάκα, πάμε πάλι, αγαμίσουμε. Τι προωθημένη βγάζεις ρε μαλάκα. Πάρε το πουτσό μου. Εντάξει, είμαι ο θεός στις προωθημένες, ίσως είμαι και ο θεός. Γαμώ το σπίτι σου. Δεν θέλω μαλάκα. Τι! Νόμιζες, τον έβγαλα έξω. Τον έβγαλα έξω. Όχι. Όχι. Ναι ρε κολλάς, θα σου πιάσεις το θεό τον αμυστό. Αρνούμε να φάω τώρα. Πού πας? Μπρο, αν την Παναγία έξεις από τη μούρη μου ρε. Δεν είναι άτροχη. Για ραντεβού πήγε. Α, ξέρεις και τα κόρνερ μου. Ναι ρε μαλάκα, αφού το ίδιο πράγμα κάνεις. Θα φάω γκολ ρε με την Παναγία. Έλα, πάμε γκολ. Ρε, μετά τα μάτια μαζί σου, μπορώ να γίνω και μοναχός. Αλήθεια, είμαι τόσο ήρεμος. 2 seconds later. Ρε αρχίδι. Πω, θέλω να σου κόψω τα πόδια ρε κύρα. Ναι ρε. Μπέσα κόλλησα. Πώς πάει έτσι η μπάλα ρε, έχω ό,τι πιο high pins ρε. Γι' αυτό βάζει γκολ. Ναι ρε, ναι, δικαιολογίες. Στα 3-1 δικαιολογίες ρε μαλάκα. Μαλάκα, πόσο... Πόσο γκολ θα... Penalty! Hello everybody, my name is Konstantinos Tomoras. Μαλάκα μπέσα κόλλησα. Ναι ρε, κόλλησες. Μαλάκα, αυτός είναι πολύ γαμιάς. Πότε πήγαινε 90 ρε. Ναι ρε, λογικά, τον έβγαλε. Έλα, ναι, πάμε. Γαμημένε. Πού πας ρε φίλε, πας κάπου, πας δεν πες ρε. Πάμε κι άλλο. Απ' έξω σοβαρά μου. Game 2. Άμα δεν κολλάω θα φας όντως πάνω, over 7,5. Δεν. Μαλάκα, τι σε κάνω. Κάποιος να με νερφάρει ρε. Κάποιος να με νερφάρει αλήθεια. Μα, πού πας. Μαλάκα. Ναι, κάτι άκουσα για over 7,5. Offside. Τι κάνει. Μαλάκα, άμα σε κερδίσω θα στο κοπανάω μια ζωή ρε, αλήθεια. Τερματάρα. Μαλάκα, έχει φύγει ο Πού είναι η μπάλα. Ρε, δεν υπάρχει μπάλα ρε. Δεν υπάρχει μπάλα. Δεν έχω μπάλα. Τι λέει ρε, τι δικαιολογίες λες. Και άλλο θα σκαρφιστεί ο νου σου. Έλα βάλω μου εδώ βάλω. Ρε, τι γίνεται ρε. Τι έχω ρε. Μαλάκα τι κάνω. Σωστό, ήταν έτσι στρατηγικό. Θα βάλω αυτό που έχει 99. Έλα ρε αρχίδι. Α, βάζει και παίκτη. Εδώ. Τώρα.
Ρε, τι Έπρεπε να πλεονέκτημα, δεν μ' αφήνει να βάλω γκολ, ρε. Τι πλεονέκτημα, δεν θα μου δώσει. Meanwhile. Ρε, ο Χρήστος, ρε. Κάτσε, μπρο, τον έχω γαμίσει. Κάτσε, τον έχω γαμίσει. Μπρο, πρώτη φορά τον νικάω 4-0. Όχι. 4-0 κερδίζουμε. Ναι, Είδες εσύ έστειας. ναι, πήρες και σου φύγει. Πήρα ace, μαλάκα. Todo, ace. Ένα V5 και τους γάμισα όλους, ρε. Μπρο, πήγες με κουδάκια. Όχι, ρε, τι έπαιζα. Σεφ. Ρε, παίζω ρανάτι, κερδίζουμε, είχα σκατάει. Παίζω στο δεύτερο. Χάνουμε και νευριάζει και λέει τώρα μαλάκα, τους γάμισα όλους. Και μπαίνω μέσα. Άμα φάω γκολ έχεις φύγει, ρε, αλήθεια σου λέω. Έλα, άντε γεια. Γαμημένε. Δεν πειράζει. Γυρνάει το μάτς. Έχει άλλα 30 λεπτά, Μην παίξεις, είσαι μουνόπανο. Άμα τους πά... Έλα, μαλάκα, με τι πάρει. Έλα, ρε, δεν είμαι εδώ. Ρε, τώρα, ρε, είσαι αρχίδι, ρε. Δεν είμαι αρχίδι, έλα, fair play. Είσαι ωραίος. Έχω την μπάλα όμως, δεν με νοιάζει. Τι είσαι αρχίδας, ρε. Ναι, ρε, μαλάκα, τώρα τι είναι αυτό. Τι θες, εγώ σταμάτησα, ρε. My pleasure, my boy. Χαρά μου. Και καλά, ρε. Όχι. Γιατί δεν μιλάει, ρε, δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Όχι, ρε. Δεν μπορώ άλλο, ρε. Κάποιος να το πιάσει, ρε. Ρε, θα κλάψω, ρε. Θα κλάψει κι αυτός, ρε. Ούτσα μου, δεν μετράει, νίκη. Έχεις καμιά δήλωση, μπρο. Δεν μετράει. Νίκησες. Μπρο, αντικειμενικά νίκησε. Αντικειμενικά τώρα νίκησε. Μπρο, εγώ το παίρνω σαν νίκη αυτό. Ναι, οκ. Έχεις κάτι να πεις. Κάτι τελευταίο. Ότι ο Νίκος είναι αρχίδι που ήρθε και έφαγα 2 γκολ. Μόλις πάτησε μέσα το πόδι του έφαγα 2 γκολ. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Δεν πειράζει που είχα Θες να πάμε κι άλλο. το χειρότερο. Θες να πάμε κι άλλο τώρα. Μην Όχι, νευριάζεις. ρε, Θες να πάμε κι άλλο. Όχι, πάμε να βγούμε. Όχι, πάμε κι άλλο, ρε. Όχι άλλο. Όχι άλλο πλήν. Περίμενε. Θα βγούμε. Trust.